Πώς μπορώ να μην πάω στην κόλαση? Η αποφυγή της κόλασης είναι ευκολότερη από ό,τι νομίζεις. Κάποιοι πιστεύουν ότι πρέπει να υπακούν τις 10 εντολές για όλη τους τη ζωή για να μην πάνε στην κόλαση. Κάποιοι πιστεύουν ότι πρέπει να τηρούν συγκεκριμένες τελετές και τελετουργίες για να μην πάνε στην κόλαση. Κάποιοι πιστεύουν ότι δεν υπάρχει τρόπος να ξέρουμε με σιγουριά αν θα πάμε ή όχι στην κόλαση. Καμία από αυτές τις απόψεις δεν είναι σωστή. Η βίβλος είναι ξεκάθαρη για το πως κάποιος μπορεί να αποφύγει να πάει στην κόλαση μετά το θάνατο. Η βίβλος περιγράφει την κόλαση ως ένα τρομερό και απέσιο μέρος. Η κόλαση περιγράφεται ως αιώνια φωτιά, Ματθαίος 25:41, άσβεστη φωτιά, Ματθαίος 3:12, ντροπή και αιώνια περιφρόνηση, Δανιήλ 12:2, η φωτιά δεν σβήνει, Μάρκος 9:4-49, και αιώνια καταστροφή, Β' Θεσσαλονικής 1:9. Η Αποκάλυψη 20:10 περιγράφει την κόλαση ως μια λίμνη από φωτιά και θιάφη, όπου οι ασεβείς βασανίζονται μέρα και νύχτα για πάντα, Αποκάλυψη 20:10. Προφανώς, η κόλαση είναι ένα μέρος που πρέπει να αποφύγουμε. Γιατί η κόλαση υπάρχει και γιατί ο Θεός στέλνει κάποιους εκεί? Η βίβλος μας λέει ότι ο Θεός ετοίμασε τη κόλαση για τον διάβολο και τους πεσμένους αγγέλους μετά την εξέγερσή τους εναντίον του, Ματθαίος 25:41. Αυτοί που αρνούνται την προσφορά της Θείας Χάρις θα υποφέρουν στον ίδιο αιώνιο προορισμό του διαβόλου και των πεσμένων αγγέλων. Γιατί είναι η κόλαση απαραίτητη? Όλες οι αμαρτίες είναι τελικά ενάντια στο Θεό, Ψαλμή 51:4, και επειδή ο Θεός είναι μια άπειρη και αιώνια οντότητα, μόνο μια άπειρη και αιώνια ποινή είναι επαρκής. Η κόλαση είναι το μέρος που οι άγιες και δίκαιες απαιτήσεις δικαιοσύνης του Θεού πραγματοποιούνται. Η κόλαση είναι το μέρος που ο Θεός καταδικάζει την αμαρτία και όλους όσους τον απορρίπτουν. Η βίβλος το κάνει ξεκάθαρο ότι όλοι έχουμε αμαρτήσει, Εκκλησιαστής 7:20, Ρωμαίοι 3:10-23, έτσι ως αποτέλεσμα όλοι αξίζουμε να πάμε στην κόλαση. Πώς, λοιπόν, μπορούμε να μην πάμε στην κόλαση? Εφόσον μόνο μια άπειρη και αιώνια ποινή είναι επαρκής, ένα άπειρο και αιώνιο τίμημα πρέπει να πληρωθεί. Ο Θεός έγινε άνθρωπος στο πρόσωπο του Ιησού Χριστού. Εντός του Ιησού Χριστού, ο Θεός έζησε ανάμεσά μας δίδαξε και μας θεράπευσε, αλλά αυτά δεν ήταν η κύρια αποστολή του. Ο Θεός έγινε άνθρωπος, Ιωάννης 1:1-14, έτσι ώστε να μπορεί να πεθάνει για μας. Ο Ιησούς, ο Θεός σε ανθρώπινη μορφή, πέθανε πάνω στο Σταυρό. Ως Θεός, ο θάνατος του ήταν απείρου και αιώνιας αξίας, πληρώνοντας πλήρως το τίμημα της αμαρτίας, Α Ιωάννης 2:2. Ο Θεός μας καλεί να δεχτούμε τον Ιησού Χριστό ως σωτήρα, δεχόμενοι τον θάνατό του ως πλήρης και δίκαιη πληρωμή για τις αμαρτίες μας. Ο Θεός υπόσχεται ότι όποιος θα πιστέψει στον Ιησού, Ιωάννης 3:16, εμπιστευτεί Αυτόν ως το μοναδικό σωτήρα, Ιωάννης 14:6, θα σωθεί, δηλαδή δεν θα πάει στη κόλαση. Ο Θεός δεν θέλει κανένας να πάει στη κόλαση, Β Πέτρου 3:9. Γι' αυτό ο Θεός έκανε την απόλυτη, τέλεια και επαρκή θυσία για λογαριασμό μας. Εάν δεν θέλεις να πας στη κόλαση, δέξου τον Ιησού ως σωτήρα σου. Είναι τόσο απλό. Ομολόγησε στο Θεό ότι αναγνωρίζεις ότι είσαι αμαρτωλός και σου αξίζει να πας στη κόλαση. Δήλωσε στο Θεό ότι εμπιστεύεσαι τον Ιησού Χριστό ως σωτήρα. Ευχαρίστησε τον Θεό για την παροχή της σωτηρίας και την απελευθέρωση από την κόλαση. Απλά με την πίστη, την εμπιστοσύνη στον Ιησού Χριστό ως σωτήρα, είναι ο τρόπος για να αποφύγεις να πας στη κόλαση.